Φίλες και φίλοι του καναλιού μας, φίλες και φίλοι του ελληνικού ποδοσφαίρου, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα pre-game, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα broadcast. Όπως καταλάβατε και από τον τίτλο και από το thumbnail, στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για την πρεμιέρα του πρωταθλήματος για ΑΕΚ και Παναθηναϊκό. Το πρωτάθλημα έχει αρχίσει. Κανονικά αυτή είναι η δεύτερη αγωνιστική του πρωταθλήματος αλλά με τα ευρωπαϊκά μάτς που έδιναν ΑΕΚ και Παναθηναϊκός δεν μπορούσαν να παίξουν την πρώτη αγωνιστική, αναβλήθηκε, οπότε το πρωτάθλημα για ΑΕΚ και Παναθηναϊκό ξεκινάει από τη δεύτερη αγωνιστική του πρωταθλήματος. Η ΑΕΚ λοιπόν υποδέχεται τον Πανσεραϊκό στην ΟΠΑΒ Αρένα στις 9.30 ώρα και ο Παναθηναϊκός στη Λεωφόρο υποδέχεται τον Βόλο στις 8. Ξαναλέω για το πρώτο μάτσο του πρωταθλήματος για ΑΕΚ και Παναθηναϊκό, αλλά για τη δεύτερη αγωνιστική κανονικά του πρωταθλήματος. Δύο μάτς τα οποία κρύβουν πολλές παγίδες και για τις δύο ομάδες. Είδαμε ότι ο Πανσεραϊκός στην πρώτη αγωνιστική του πρωταθλήματος κόντρα στον Ολυμπιακό στο Καραϊσκάκης δυσκόλεψε αρκετά τους ερυθρόλευκους. Ο Ολυμπιακός άργησε πάρα πολύ να σκοράρει. Είχε και χαμένο πέναλτι ο Πανσεραϊκός, θα μπορούσε να κάνει το 0-1. Δεν έγινε και έτσι δέχτηκε την ήττα με 2-0 κόντρα στον Ολυμπιακό στην πρώτη αγωνιστική. Μια ομάδα, ξαναλέω, είχα μιλήσει για αυτή την ομάδα και για το pre-game του Ολυμπιακός Πανσεραϊκός. Μια ομάδα, ξαναλέω, νεόθητη, μια ομάδα του Παύλο Γκαρσία, η οποία μετά από πολλά χρόνια είναι στην Αλφα-Εθνική, με πολλούς παίκτες, ξαναλέω, πολλές μεταγραφές. Τα έχω αναλύσει αρκετά τον Πανσεραϊκό σε ένα προηγούμενο βίντεο της πρώτης αγωνιστικής του πρωταθλήματος, οπότε άμα θέλετε να πάτε να ακούσετε για τον Πανσεραϊκό, πήγαινε εκεί πέρα. Κόντρα στην ΑΕΚ, μια ΑΕΚ που στο προηγούμενο της μάτς στο Champions League στα play-off δέχτηκε την ήττα από την Adverb με 1-0. Αυτό είναι ένα άλλο μάτς, θα το αναλύσουμε καθώς θα κάνω και pre-game για το ΑΕΚ Adverb την Τετάρτη. Η ΑΕΚ θέλει να ξεκινήσει με το δεξί στο πρωτάθλημα, θέλει να πάρει μια καθαρή νίκη κόντρα στον Πανσεραϊκό με τον κόσμο δίπλα της, και θέλει να πάρει αυτούς τους πρώτους 3 βαθμούς για να ξεκινήσει καλά το πρωτάθλημα. Ξαναλέω, η νταμπλούχος ΑΕΚ που πέρσι κατέκτησε και το πρωτάθλημα και το κύπελο. Ξαναλέω ότι η ΑΕΚ κάνει απόψε πρεμιέρα στο πρωτάθλημα, υποδεχόμενη τον Πανσεραϊκό, και εννοείται στο μυαλό όλων είναι το παιχνίδι με την Adverb. Σήμερα όμως έχει την πρώτη αγωνιστική υποχρέωση στην Ελλάδα για να υπερασπιστεί τον τίτλο της, με ένα σημαντικό rotation, θα έλεγα, που θα κάνει ο Ματίας Αλμέιδα, που θα κάνει minimum 8 αλλαγές στην δεκάδα. Θα διατηρηθεί ο Αθανασιάδης στην εστία και ο Σιντιμπέ στα δεξιά της άμυνας. Ανέφερε αρχικά και μίλησε για τις πιθανές επιλογές του Αργεντινού τεχνικού για το αρχικό σχήμα. Λέμε τα μπορεί, γιατί δεν έχει πολύ χρόνο να κάνει προετοιμασία και δουλειά ο προπονητής. Η ΑΕΚ γύρισε Τετάρτη πρωί από σερί πτήσεις από Αμβέρσα, Λιέγη και Λιόν, και από εκεί επέστρεψε στην Αθήνα στις 8 το πρωί. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, δημιουργεί μια δυσκολία δουλειάς, αφού πρέπει να ξεκουραστούν και οι παίχτες μετά από 3 σερί μάτς σε 7 μέρες και ταξίδια στο εξωτερικό. Όσον αφορά τώρα τον Λιβάη, εξέφρασε την εκτίμηση ότι δεν θα είναι διαθέσιμος για το μάτς με τους Βέλγους και όλα δείχνουν πως θα ξεκινήσει ο Πόνσε για το μάτς κοντά στην Adverb. Τώρα μπορεί το μυαλό όλων μας
των φίλων της ΑΕΚ να είναι η ρεβάνς με την Adverb, ξαναλέω, στην ΟΠΑΠ Αρένα την προσεχή Τετάρτη για την πρόκριση στους ομίλους του Champions League. Ωστόσο, για τον Ματίας Αλμέιδα και τους παίκτες του προέχει το παιχνίδι με τον Πανσεραϊκό στη Νέα Φιλαδέλφια σήμερα στις 9.30. Για τη δεύτερη αγωνιστική του πρωταθλήματος και πρώτη, ξαναλέω, για την ΑΕΚ. Ο Αργεντινός coach της ΑΕΚ άφησε εκτός αποστολής 5 από τους 11 παίκτες που ξεκίνησε βασικούς στην Αμβέρσα για να τους δώσει ανάσες, όπως είναι ο Βίντα, ο Χατζησαφή, ο Άμραμπατ, ο Τσούμπερ και ο Γκαρσία. Μόνο 25χρονος φόρο από το Τριντιτάτ και τον Μπάγκο δεν είναι έτοιμος να αγωνιστεί λόγω τραβήματος, ενώ εκτός με πρόβλημα είναι και ο Στάνκοβιτς. Μαζί τους εκτός αποστολής είναι και ο Ζεκέλ Πόνσε και Λάζαρος Ρώτα από τιμωρίες που κουβαλούν από την προηγούμενη σεζόν. Αντίθετα, το νέο αίμα της Ένωσης είναι κανονικά μέσα: Πίλιος, Ραντόνια, Χρυσόπουλος, Γεμπόα, Λαμαράνα και Ζήνη. Ο Ματίας Αλμέιδα αναμένεται να παρατάξει την ΑΕΚ με πολλές αλλαγές σε σχέση με το παιχνίδι με την Adverb, προκειμένου να δώσει ανάσες στους βασικούς παίκτες του εν ώψη τη ρεβάνς με τους Βέλγους στη Νέα Φιλαδέλφια. Όμως θέλει από τους παίκτες να βάλουν δείγματα της δουλειάς του κοντά στον Πανσεραϊκό, τον οποίο σε καμία περίπτωση δεν θέλει να υποτιμήσουν. Άλλωστε, η ομάδα του Παύλο Γκαρσία έδειξε πριν από μια εβδομάδα, ξαναλέω, στο Γιώργος Καρεσκάκης κοντά στον Ολυμπιακό, ότι είναι ιδιαίτερα σκληροτράχυλη και το ίδιο θα προσπαθήσει να κάνει και στη Νέα Φιλαδέλφια. Οι κυτρινόμαυροι γνωρίζουν ότι έχουν πολλά να χάσουν και λίγα να κερδίσουν σε αυτό το παιχνίδι, και έτσι η πιθανή εντεκάδα κόντρα στον Πανσεραϊκό είναι ο Γιώργος Αθανασιάδης, θα παραμείνει κάτω από τα δοκάρια. Ο Σιντιμπέ θα κρατήσει τη θέση του στα δεξιά λόγω της απουσίας του Ρώτα και ο Μοχαμάντι θα παίξει στο αριστερό άκρο της άμυνας. Ο Μίτογλου θα είναι σίγουρα στο κέντρο της άμυνας, με παρτενέρ του θα είναι είτε ο Μουκουντή είτε ο Γεμπόα. Αν ο Αλμέιδα κρίνει ότι πρέπει να δώσει ανάσες στον Καμερουνέζο στόπερ, θα δούμε τον Γεμπόα σαν στόπερ. Στη μεσαία γραμμή δεδομένα θα βρεθεί ο Κώστας Γαλανόπουλος. Στο πλάι του θα έχει είτε έναν εκ των Σιμάνσκι ή Γιόνσον, είτε τον Μάνταλο. Στα δεξιά θα αγωνιστεί ο Ελίασον και αριστερά το προβάδισμα έχει ο Ροδόλφο Πιζάρο. Ο Τόμ Φαφέρτ θα αγωνιστεί βασικός μετά τις απουσίες των Γκαρσία Πόνσε, ενώ στο πλάι του θα βρεθούν είτε ο Μάνταλος είτε ο Αραούχο, αν κριθεί ο Αργεντινός έτοιμος για να παίξει βασικός. Αυτή είναι η πιθανή δεκάδα για το μάτς της ΑΕΚ. Δεν έχω πολλά να πω για το συγκεκριμένο μάτς. Η ΑΕΚ, ξαναλέω, θέλει να μπει με το δεξί στο πρωτάθλημα κόντρα σε μια πολύ καλή ομάδα όπως είναι ο Πανσεραϊκός. Με αυτό όμως μένει να το δούμε στο γήπεδο, τι μας επιφυλάσσουν σήμερα οι δύο ομάδες. Και ας περάσουμε σιγά σιγά και στο δεύτερο μάτς του pre-game, που είναι το Παναθηναϊκός Βόλος στις 8 η ώρα στη Λεωφόρο. Ένα μάτς το οποίο είναι αρκετά αυθύροπο. Είναι και οι δύο καλές ομάδες. Ο Παναθηναϊκός προέρχεται από την ήττα κόντρα στην Μπράγκα με 2-1. Όλα τα μάτια έχουν εστιάσει στον επαναληπτικό στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας, καθώς αναμένεται πολύ κόσμος για τον Παναθηναϊκό για να κάνει την ανατροπή και να περάσει στους ομίλους του Champions League κόντρα στην Μπράγκα. Αλλά εδώ πέρα μιλάμε για ένα τελείως διαφορετικό παιχνίδι. Ο Παναθηναϊκός, όπως και ο Βόλος, θέλουν ένα καλό αποτέλεσμα. Θέλουν και οι δύο ομάδες να ξεκινήσουν με το δεξί. Φυσικά ο Βόλος ξέρει ότι έχει πάρα πολύ δύσκολο έργο κόντρα στο Παναθηναϊκό. Ο Παναθηναϊκός θέλει να δείξει μια καλή εμφάνιση ώστε να πάρει τους 3 ενδεχομένως εύκολους πόντους. Ο Παναθηναϊκός υποδέχεται λοιπόν τον Βόλο για την δεύτερη στροφή του πρωταθλήματος και κάνει τη δική του πρεμιέρα, έλεο της αναβολής, στοχεύοντας στη νίκη πριν το μάτς με την Μπράγκα στο ΆΚΑ. Παναθηναϊκός και Βόλος μονομαχούν στην Λεωφόρο, με το Τριφύλι να κάνει τη δική του πρεμιέρα, ξαναλέω.
ενώ αναβλήθηκε στην πρώτη αγωνιστική του παιχνίδι με τον Ατρόμητο. Αρχικά στο στρατόπεδο των γηπεδούχων ο Ιβάν Γιοβάνοβιτς έχει να διαχειριστεί μια πολύ δύσκολη κατάσταση που είχε χρόνια να ζήσει ο σύλλογος και το είχε τεράστια ανάγκη, καθώς μόνο έτσι θα κάνει βήματα μπροστά και θα βελτιωθεί. Οι πράσινοι βρίσκονται στα play-off του Champions League και στο πρώτο παιχνίδι με την Μπράγκα στην Πορτογαλία τήθηκε με 2-1 με τον γκολ του Ντανιέλ Μαντσίνι, και θέλει να και έχει αφήσει τα πάντα ανοιχτά εν ώψη της ρεβάνς. Η ελληνική ομάδα παρουσίασε ένα πολύ καλό πρόσωπο στο πρώτο ημίχρονο. Θα μπορούσε να είχε προηγηθεί κιόλας, όμως η ποιότητα σε αυτό το επίπεδο είναι τεράστια και καλείται στον επαναληπτικό να κάνει τη μεγάλη ανατροπή και να βρεθεί στην κορυφαία σκηνή του ευρωπαϊκού ποδοσφαίρου μετά από 13 χρόνια. Έτσι εύκολα αντιλαμβάνεται κανείς ότι ο Σέρβος τεχνικός θα πρέπει να κρατήσει τους παίκτες του όσο περισσότερο συγκεντρωμένους γίνεται εν ώψη του απόψινού παιχνιδιού, το οποίο κρύβει παγίδες, ξαναλέω. Αν δεν το προσέξουν οι παίκτες του, και πάνω απ' όλα ο Παναθηναϊκός στοχεύει φέτος στην κατάκτηση του τίτλου και είναι πολύ σημαντικό να μπει με το δεξί, παίρνοντας τους 3 βαθμούς της νίκης. Στην προετοιμασία του αγώνα με την ομάδα της Μαγνησίας, ο Γιοβάνοβιτς δεν υπολογίζει τον Λοντίγκιν, ο οποίος απουσίαζε από την τελευταία προπόνηση λόγω ίωσης, ενώ εκτός είναι και ο Κλέιν Σχέλτσερ που συνεχίζει τη θεραπεία. Στην 11η αναμένονται πολλές αλλαγές, κάτι που δεν είναι πρόβλημα στο φετινό Παναθηναϊκό, που έχει δώσει βάθος στο ρόστερ του με ποιοτικές λύσεις. Τώρα στην αντίπερα όχθη ο Βόλος δεν ταξιδεύει στην Αθήνα για να παρουσιαστεί απλά ανταγωνιστικός, αλλά για να κλέψει τις εντυπώσεις, να κάνει ζημιά σε ένα μεγάλο αντίπαλο από πολύ νωρίς και να πάρει βαθμό ή βαθμούς. Το σύνολο του Κώστα Μπράτσου προέρχεται από την ισοπαλία με 2-2 απέναντι στη Λαμία στην πρεμιέρα του πρωταθλήματος. Ένα δίκαιο αποτέλεσμα, αν και η ομάδα της Μαγνησίας θα μπορούσε να είχε τηθεί. Ο Βόλος επιθετικά έδειξε ότι είναι ικανός να βρει τον δρόμο προς τα δίχτυα, αλλά στην ανασταλτική λειτουργία παρουσίασε αρκετά προβλήματα. Μια αναμενόμενη εξέλιξη, αν αναλογιστεί κανείς ότι το καλοκαίρι το ρόστερ άλλαξε σε μεγάλο βαθμό και χρειάζεται χρόνος να αφομοιώσουν οι παίκτες τα θέλω του προπονητή και να τα εμφανίσουν στο αγωνιστικό χώρο. Δεδομένα ο Μπράτσος ανέλησε όλη την εβδομάδα τα κακό κείμενα στους παίκτες του και η συγκέντρωση στο πλάνο του προπονητή θα παίξει καθοριστικό ρόλο στο απόψινό αγώνα με τον Παναθηναϊκό. Ο Έλληνας τεχνικός θα έχει στην διάθεσή του τον Μαχέρα, ο οποίος αποκτήθηκε πρόσφατα από την ΑΕΚ με μορφή δανεισμού. Τραυματίες είναι η Μίγας και Ενγκίν, ενώ ο 46χρονος δεν μπορεί να υπολογίσει τον Τροϊγέ. Να περάσουμε τώρα και για τις πιθανές εντεκάδες του Παναθηναϊκού και του Βόλου. Για τον Παναθηναϊκό, Μπρινιόλι ενδέχεται να είναι κάτω τα δοκάρια, Κότσιρα, Σέγκεφελτ, Μάγκρουνσον και Μπλαντένοβιτς, ή Αράο, θα δούμε, ένας από τους δύο. Τσέριν, Μπερνάτ, Παλάσιος, Βέρμπιτς και Ιωαννίδης, η εντεκάδα του Παναθηναϊκού, η πιθανή εντεκάδα για το σημερινό μάτς. Τώρα για τον Βόλο, ο Κώστας Μπράτσος ενδέχεται να κατεβάσει τον Σιαμπάνη, Άλχο, Σιέλης, Κρούζιακ, Λούνα, Τσοκάνης, Γκλάβτζιτς, Μπαριέντος, Κόμπα, Ντέλετης και Μράζ, με συγχωρείτε. Αυτές είναι και οι πιθανές εντεκάδες των δύο ομάδων. Δεν έχω κάτι άλλο να σημειώσω. Οι δύο ομάδες που πέρσι πρωταγωνιστούσαν στο πρωτάθλημα, καθώς είδαμε ένα πρωτάθλημα μέχρι την τελευταία αγωνιστική, ένα πρωτάθλημα thriller που πραγματικά προσωπικά εγώ δεν έχω ξαναζήσει τα τελευταία 10 χρόνια. Θέλουν σήμερα και οι δύο και τα δύο φαβορί του περσινού πρωταθλήματος να ξεκινήσουν με το δεξί. Από εκεί και πέρα τα προγνωστικά μου για το σημερινό μάτς είναι under και άσο και under 3,5 για τον Παναθηναϊκό και over 2,5 για την ΑΕΚ. Αυτά λοιπόν ήταν
Αυτό ήταν λοιπόν και το ρεπορτάζ για την πρεμιέρα του πρωταθλήματος για ΑΕΚ και Παναθηναϊκό. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Είμαι ο Γιάννης και ελπίζω να δούμε δύο πολύ όμορφα μάτς σήμερα στο νέο πρωτάθλημα, στη νέα σεζόν. Αυτά λοιπόν από μένα. Ευχαριστώ που με ακούσατε και θα τα πούμε σε μια επόμενη εκπομπή. Καλή συνέχεια σε όλους. Κάντε εγγραφή, πατήστε το κουδουνάκι, βρείτε μας στα social media, έρχονται πολλά βίντεο ακόμα και θα τα πούμε πολύ σύντομα. Καλή συνέχεια.